Σήμερα θα ήθελα να σας μιλήσω για ένα νέο τελεστή θα μάθουμε στην QBasic, το λογικό τελεστή AND. Ο λογικός τελεστής AND μας επιτρέπει να καθορίσουμε πολλές συνθήκες που πρέπει να είναι αληθείς πριν την εκτέλεση της αντίστοιχης εντολής. Η σύνταξη μιας εντολής if που χρησιμοποιείται τελεστής AND είναι if ένας οποιοδήποτε αριθμός, για παράδειγμα, είναι μεγαλύτερος του 10 και AND, και να είναι δηλαδή επίσης ο ίδιος αριθμός μικρότερος του 20. Τότε εκτύπωσε ότι είναι σωστό, εάν δεν ισχύει εκτύπωσε ότι είναι λάθος. Για να δούμε και αυτό εδώ πέρα πώς μας το δείχνει στο πρόγραμμα. Λοιπόν, θα βάλω ένα 5. Είναι λάθος, γιατί βέβαια δεν είναι ούτε μεγαλύτερο του 10, ούτε μικρότερο του 20. Πάμε να δούμε και το αντίθετο. Ένα 15. Βλέπουμε ότι είναι σωστό. Αυτός ο τελεστής μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε πιο πολύπλοκα προγράμματα. Δηλαδή CLS input, για παράδειγμα, πόσα άτομα χωρούν μέσα σε ένα λεωφορείο. Δεν έβαλα εισαγωγικά, ένα λεπτάκι. Ερωτηματικό. Και βάζουμε χ. Μετά if χ μεγαλύτερο του 100, βασικά όχι το 100, του 20, and για ας πούμε μικρότερο 30, then print είναι σχεδόν γεμάτο, else print είναι μισό γεμάτο ή πλήρες, and για να το δούμε. Ας βάλουμε 25, είναι σχεδόν γεμάτο. Ας δοκιμάσουμε και το αντίθετο. 5 είναι μισογεμάτο ή πλήρες. Έπρεπε να βάλω και ένα άδειο, αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Λοιπόν, παρατηρούμε ότι η εντολή if περιέχει δύο συνθήκες και αυτό χρειάζεται για να το χρησιμοποιήσουμε, γιατί δεν θέλουμε να γράψουμε, για να μην γράφουμε if μεγαλύτερο του 20 και από κάτω πάλι if μικρότερο του 30. Και είναι ένας πάρα πολύ βολικός τρόπος και αρκετά χρήσιμος, μπορώ να πω, και βολεύει κιόλας και είναι εύκολο στην εκμάθηση. Αυτό ήταν που ήθελα να σας δείξω. Ευχαριστώ πολύ. Έχουμε και άλλα βίντεο μέσα στις επόμενες μέρες. Γεια σας.